αρχίσουμε τη δεύτερη συνεδρία. Ωραία, ξεκινάμε. Θα ήθελα να καλέσω τη δόκτωρα Μαρία Τσούπη, που έχουμε τη χαρά και να έρθει να είναι εδώ κοντά μας για να μας μιλήσει για τους χειροτέχνες λιθοξόους, τεχνική και τέχνη. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ που ήρθατε απόψε. Για ένα παραδοσιακό επάγγελμα θα σας μιλήσω απόψε, όπως βλέπετε και στον τίτλο, για τους χειροτέχνες λιθοξόους. Οι χειροτέχνες αυτοί επαγγελματίες ήταν μέλη της κομπανίας των μαστόρων. Σας είναι γνωστό ότι και το πογόνι, τα μαστροχώρια της Κόρτσας, όπως επίσης και τα τζουμέρκα, ήταν κοιτήιδες αυτών των παλιών μαστόρων. Βέβαια θα πρέπει να το τονίσουμε αυτό, ότι σήμερα τα χειροτεχνικά επαγγέλματα φθήνουν, μεταξύ αυτών και το συγκεκριμένο επάγγελμα, οι χειροτέχνες λιθοξόοι. Ο τίτλος θα μπορούσε να είναι, μάλλον ο σωστός όρος είναι πελεκάνη, χειροτέχνες πελεκάνη. Αλλά συζητώντας το με τον Κώστα, με ρωτάει μάλλον ο Κώστας ποιος θα είναι ο τίτλος της ομιλίας σας. Λέω θα είναι χειροτέχνες πελεκάνη. Ποιοι πελεκάνη? Λοιπόν, και για να μην μπερδευτούμε λοιπόν, έβαλα τον όρο λιθοξόη, που σας είναι πιο οικείος και πιο κατανοητός, όμως δεν είναι ο σωστός όρος. Ο σωστός όρος είναι χειροτέχνες πέτρο-πελεκάνη ή πελεκάνη ή πετροφάη, όπως τους λένε στη Μάνη. Και γιατί δεν είναι σωστός? Γιατί ο όρος αυτός, λιθοξόη, δεν περιλαμβάνει και τους λιθογλύπτες. Δηλαδή ο όρος πελεκάνη, ο πελεκάνος μάλλον ήταν αυτός που όχι μόνο σκάλιζε, όχι μόνο διαμόρφωνε την πέτρα, ώστε να είναι κατάλληλη μετά για να προσθέσει όλα αυτά τα θέματα, τα μοτίβα που θα σας δείξω στη συνέχεια, αλλά πελεκάνος ήταν συγχρόνως και ο λιθοξόος αλλά και ο λιθογλύπτης. Λοιπόν, αυτό μια διευκρίνηση για να τονίσω μάλλον ότι σήμερα δεν βρίσκουμε εύκολα στην Ήπειρο μαστόρους πελεκάνους. Οι περισσότεροι που δουλεύουν εδώ στην Ήπειρο και αυτούς που συνάντησα και εγώ, είναι γνωστό ότι είναι από την γείτονα χώρα, από την Αλβανία. Υπάρχουν εξαιρετικοί, συνάντησα έναν από αυτούς, τον Μουχετίν Μακρύ, ένας εξαίρετος πετροπελεκάνος, χειροτέχνης πετροπελεκάνους, και θα σας δείξω, θα τον αναφέρω και στη συνέχεια, δείχνοντάς του και κάποια έργα του. Λοιπόν, χειροτέχνες λιθοξόοι λοιπόν, εγώ θα είμαι λίγο θεωρητική απόψε, περισσότερο οι υπόλοιποι ήταν, από ό,τι βλέπω και στο πρόγραμμα, είναι πιο πρακτική, αλλά η τέχνη έχει ένα θεωρητικό περισσότερο πλαίσιο και επομένως θα σταθώ, όπως βλέπετε, τόσο στην τεχνική όσο και στην τέχνη αυτών των παραδοσιακών χειροτεχνών μαστόρων. Εμένα θα μου επιτρέψετε να καθίσω. Νιώθω πιο καλά έτσι. Να κάνω μια ερώτηση πριν. Ορίστε, ναι, βεβαίως, ναι. Γιατί δεν προβλέφθηκε από την πολιτεία μας η τέχνη αυτή να μπει στα ΤΕΙ ή στα ΤΕΛ? Ναι, μα είναι, δεν το είπαμε, νομίζω τονίστηκε εδώ πέρα ότι το... Εμείς και έχουμε τους Αλβανούς λιθοξόους, οι οποίοι δουλεύουν στην πατρίδα μας. Πολύ καλά κάνουν ανθρώπους και τους έχουμε ανάγκη. Εμείς γιατί δεν προβλέψαμε αυτή η τέχνη να μπει στις σχολές και να σταματήσουμε τα ελληνόπουλα? Ναι, τα προβλήματα, νομίζω ότι αυτά τα προβλήματα συνολικά θα συζητήσουμε στο τέλος. Αν εσείς το θέλετε μία φορά, η τέχνη αυτή, η υπέροχη αυτή η τέχνη των μαστόρων, και ελπίζω να το αποδείξω τώρα εδώ απόψε ότι η τέχνη αυτή είναι υπέροχη, γιατί θα σας δείξω το αποτέλεσμα, το θαυμαστό για μένα, το ζηλευτό αυτό αποτέλεσμα της δουλειάς αυτών των μαστόρων. Και αν εσείς το θέλετε μία φορά η τέχνη αυτή να μην χαθεί,
Εγώ το θέλω χιλιάδες φορές. Εγώ βλέπω τα υπέροχα λιθανάγλυφα να φθήνουν, να χάνονται, να καταστρέφονται, η φθορά του χρόνου, η άγνοια, περισσότερο εχθρός πιστεύω ότι είναι η άγνοια της πολιτείας και όχι ο καιρός, έτσι, που οδηγεί στη φθορά όλα αυτά τα μνημεία. Θεωρώ ότι είναι πλέον μνημεία. Επομένως, συμφωνώ μαζί σας. Από εκεί και πέρα το πώς θα λυθεί αυτό το θέμα και αν θα λυθεί, θα το κουβεντιάσουμε. Εδώ στην πρώτη φωτογραφία, αριστερά σας, σκέφτηκα να βάλω μία φωτογραφία με χειροτέχνες λιθοξόους. Είναι από τα μαστροχώρια της Κόνιτσας. Ο άμορφος αυτός σωρός από πέτρες διαμορφώνεται και στη σιγά σιγά γίνεται ή ένας υπέροχος στέρεος τείχος ή όταν πάμε στην περίπτωση του πελεκάνου διαμορφώνεται και γίνεται ένα λιθανάγλυφο μοτίβο σαν αυτό που βλέπετε στη διπλανή φωτογραφία. Είναι ένα επίθυρο, είναι από το βασιλικό πογονείο. Είπα να τιμήσω το πογόνι μιας και με τιμά και αυτό με την εκδήλωση αυτή απόψε εδώ. Και είπα να βάλω σαν πρώτο θέμα μια φωτογραφία από το πογόνι. Ένα λιθανάγλυφο από το πογόνι. Θέλω να πω εξ αρχής βέβαια ότι το υλικό που θα δείτε δεν αφορά περισσότερο την περιοχή του πογονίου, όχι γιατί το πογόνι υστερεί από αυτή τη μορφή, από την έκφραση αυτή της τέχνης, για τη λαϊκή λιθογλυπτική, να την πω διαφορετικά, δεν υστερεί το πογόνι, απλώς εγώ δεν έχω καταγράψει όλο αυτό το υπέροχο υλικό που υπάρχει και στο πογόνι. Και στο πογόνι δηλαδή θα βρούμε λιθανάγλυφα τόσο κοσμικά, σε σπίτια δηλαδή, όσο επίσης και στον εκκλησιαστικό χώρο. Το περισσότερο υλικό που θα δείτε στη συνέχεια είναι από το πεδίο της έρευνας μου, είναι από το Ζαγόρι. Αυτό δεν σημαίνει ότι η λαϊκή λιθογλυπτική εκφράζεται μόνο στο Ζαγόρι. Πεδίο εφαρμογής της είναι επίσης και τα τζουνέρκα, όπως επίσης και το πογόνι, το οποίο σας είναι γνωστό ότι είχε και αυτό ξεχωριστούς μαστόρους, οι οποίοι δούλεψαν ανά την Ελλάδα, στην Ευρώπη, αλλά και έφτασαν και αυτοί, όπως και οι μαστόροι από τα μαστροχώρια της Κόνιτσας, έφτασαν και πέραν του ευρωπαϊκού χώρου, μέχρι και την Περσία έφτασε η τέχνη και η τεχνική τους. Είναι ένα επίθερο, δεν ξέρω αν βλέπετε, αν ξεχωρίζουν τα μοτίβα. Είναι ένας μονόλιθος που πάνω σε αυτόν σκάλιζαν διάφορα μοτίβα. Δεν ξέρω αν φαίνεται ότι είναι δύο δρακοντόμορφα, δύο δρακάκια και στο κεντρικό άξονα είναι ο σταυρός. Θέλω να τονίσω εξ αρχής, ορίστε. Γίνεται να ανοίξει λίγο προτζέκτορα στο πεδίο και δεν φαίνονται. Δεν ξέρω πώς μπορώ να το κάνω αυτό. Ορίστε, αυτό είναι το μέγιστο μέγεθος. Για μήπως προχωρώντας παρακάτω το δείτε καλύτερα. Θέλω να τονίσω εξ αρχής ότι η τέχνη δεν είναι μόνο να τέρπει, δεν είναι μόνο να απόλαυση, αλλά τέχνη είναι και συμβολισμός. Και αυτό το αναδεικνύουν πάρα πολύ αυτοί οι χειροτέχνες πελεκάνοι μέσα από την τέχνη του. Η τέχνη τους μάλλον δεν είχε σαν σκοπό μόνο τον αισθητικό ρόλο, όλα αυτά δηλαδή τα λιθανάγλυφα που θα δείτε, είναι απέραντος ο αριθμός των λιθανάγλυφων που έχω καταγράψει ανά την Ήπειρο. Αυτός λοιπόν μέσα από αυτά τα έργα αναδεικνύεται ακριβώς αυτή η παράμετρος της τέχνης, που η τέχνη δεν είναι μόνο να προσεγγίσει την έννοια του ωραίου, αλλά η τέχνη είναι και μέσα από το άσχημο, μέσα από το φοβερό, να εκφράσει και τη συμβολική της διάσταση. Το τονίζω αυτό εξ αρχής, για να πω ότι αυτά τα μοτίβα που βλέπετε εδώ, τα δρακοντόμορφα, να προχωρήσω και πιο κάτω για να δείτε, για να το βλέπετε και πιο καλά και για να το καταλάβετε αυτό που λέω. Η τέχνη λοιπόν δεν είναι μόνο προστέρεψη, δεν είναι μόνο ο ρόλος της διακοσμητικός, αλλά είναι κατεξοχήν συμβολικός. Τώρα θα μου πείτε, αυτοί οι μαστόροι όταν έφτιαχναν αυτά τα μοτίβα, είχαν στο μυαλό τους αυτούς τους συμβολισμούς που θα σας πω στη συνέχεια, ή οι μαστόροι αυτοί απλά μας μεταφέρουν σε πολύ παλιότερες εποχές, μας συνδέουν μάλλον με το μακρινό παρελθόν,
όπου και τα πιο απλά μοτίβα και τα πιο απλά χαράγματα, όπως αυτά που βλέπετε εδώ, είχαν ένα συμβολικό ρόλο. Σήμερα, αν σας ρωτήσω τι έννοια θα μπορεί να έχει αυτό το αστεροειδό σχήμα ή αυτό το τετράγωνο, σίγουρα θα μου πείτε ότι ο ρόλος τους είναι καθαρά διακοσμητικός, το τρίγωνο ή ο κύκλος. Σε μια άλλη εποχή, πολύ μακρινή, αυτά τα θέματα παραπέμπουν σε μυστικιστικά σύμβολα. Θα μπορούσα να πω ότι αυτό τα αστεροειδή, για παράδειγμα, που βλέπετε στην διαφάνεια αριστερά, είναι από την Καστανή Πογονίου το θέμα. Είναι από την Καστανή Πογονίου, αυτό το έχω καταγράψει εκεί. Και θέλω να ευχαριστήσω τον Ευάγγελο Πριώνη, που είναι ένας πογονίσιος εξαιρετικός άνθρωπος, ο οποίος μου έχει εντοπίσει όλα αυτά τα θέματα που υπάρχουν εδώ στο Πογόνι. Αυτά λοιπόν τα αστεροειδή που λειτουργήσαν ως σύμβολα παραδείσου στο χριστιανικό κόσμο, αυτά παραπέμπουν ακριβώς στο πολύ μακρινό παρελθόν, στο προϊστορικό παρελθόν θα έλεγα, τότε και αποτελούν, θα έλεγα, συντομογραφίες, βραχυγραφίες των θεών. Το τετράγωνο που βλέπετε από την άλλη στη διαφάνεια, θα μπορούσε κανείς να ασχοληθεί με τους συμβολισμούς του τετραγώνου και να ανατρέξει σε μια πάρα πολύ μεγάλη βιβλιογραφία. Απλώς εγώ πολύ ενδεικτικά σας δίνω εδώ πέρα έναν από τους πολλούς συμβολισμούς του τετραγώνου. Είναι λοιπόν σύμβολο της τάξης και της σταθερότητας στον κόσμο, αν λάβουμε υπόψη ότι 4 είναι οι εποχές, 4 είναι τα στοιχεία, ο αέρας, το νερό, η γη, η φωτιά, 4 τα στάδια της ζωής, η γέννηση, ο θάνατος, η βάπτιση και ο γάμος, και 4 τα σημεία του ορίζοντα. Άρα λοιπόν το τετράγωνο εκφράζει λοιπόν αυτή την έννοια της σταθερότητας και της τάξης του κόσμου. Αν θέλετε, το τετράγωνο είναι και σύμβολο του άνδρα, σε αντίθεση με τον κύκλο που παραπέμπει στη γυναικεία μήτρα. Άρα είναι σύμβολο, ο κύκλος είναι σύμβολο της γυναίκας. Παράλληλα, αυτός ο κύκλος, ο χωρίς τέλος και αρχή κύκλος, είναι σύμβολο της αιωνιότητας και της τελειότητας. Εδώ αριστερά βλέπετε 2 ομόκεντρους κύκλους, 2 επάλληλους ομόκεντρους κύκλους που εκφράζουν μέσα από την ενισχυτική αυτή επανάληψη αυτό το συμβολισμό που σας λέω. Οι μαστόροι, το επαναλαμβάνω πάλι ασυνείδητα, αντέγραφαν αυτά τα σχέδια από τους προηγούμενους, και αυτό το προηγούμενος του προηγούμενου μας παραπέμπει, όπως σας είπα, σε ένα μακρινό παρελθόν. Δεν είναι τυχαίο επίσης και το γεγονός ότι έχουμε έναν κύκλο με ένα σταυρό, που και αυτό πάλι είναι ένα συμβολικό μοτίβο, ειδικά ο σταυρός, που οι 4 κεραίες του παραπέμπουν επίσης στα 4 σημεία του ορίζοντα. Όλα από τα απλά χαράγματα, το τονίζω, μέχρι τα πολύπλακα μοτίβα που θα δούμε στη συνέχεια, υπάρχει ένας μακρινός συμβολισμός. Αν θέλετε, εδώ πέρα στην εξάλφα υπάρχουν τα 2 διασταυρούμενα τρίγωνα. Το ένα τρίγωνο, αυτό που κοιτάζει προς τα πάνω, τα 2 είναι η ενότητα, εκφράζουν την ενότητα των αντιθέτων, η φωτιά προς τα πάνω με το νερό προς τα κάτω, και στον κεντρικό άξονα ο σταυρός. Από εκεί και πέρα σας είναι γνωστό το μοτίβο αυτό και σαν το αστέρι του Δαβίδ. Από τα απλά χαράγματα λοιπόν πάμε τώρα σε αυτή την περίτεχνη διακόσμηση, σε αυτά τα υπέροχα έργα αυτών των χειροτεχνών μαστόρων. Συνήθως αυτά τα συναντούμε, όπως σας είπα, τόσο στον κοσμικό όσο και στον εκκλησιαστικό χώρο. Οι ίδιοι μαστόροι δούλευαν στις εκκλησίες και στα σπίτια, άρα λοιπόν τα θέματα που έφτιαχναν, τα θέματα που λάξευαν στις εκκλησίες, αυτά τα ίδια θέματα λαξεύουν και στα σπίτια. Μεταφέρονται δηλαδή τα μοτίβα από τον εκκλησιαστικό στον κοσμικό χώρο. Στο Μικρό Πάπυργο λοιπόν υπάρχει αυτό, στην εκκλησία στην Ταξιάρχη, υπάρχει αυτό το περίτεχνο θύρωμα στα θυρώματα. Η τέχνη αυτή εκφράζεται με πάρα πολύ διακοσμητικό φόρτο, ειδικά στα εκκλησιαστικά θυρώματα, όχι τόσο στα κοσμικά. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα σπάνια έργα των πελεκάνων μαστόρων, σπάνιο με την έννοια πια ότι εδώ στην Ήπειρο το χρώμα είναι σπάνιο.
σε αυτό το θύρωμα, και το χρώμα είναι φυσικό, έτσι, με φυσικές διαδικασίες. Ο κ. Οικονομίδης θα μπορούσε να μας πει πάρα πολλά πράγματα σχετικά με το χρώμα πάνω στην πέτρα, όπως επίσης και πολλά πάνω στο θέμα αυτό. Συμβολικός διάκοσμος και φόρτος εδώ, στον κεντρικό άξονα σταυρός, δικέφαλη αετή, φυτικά μοτίβα. Το ίδιο φυτικά μοτίβα επίσης και στο Πρισογιαννίτικο τζάκι. Η τέχνη μεταφέρεται, η λαϊκή λιθογλυπτική τέχνη είναι η τέχνη που εφαρμόζεται κυρίως στον εξωτερικό χώρο της τοιχοποίησης. Πού βρίσκουμε δηλαδή αυτά τα μοτίβα. Αυτά, αν θελήσει κάποιος να τα αναζητήσει, θα τα αναζητήσει είτε κοντά στην είσοδο ή θα τα αναζητήσει στα αγκονάρια της εξωτερικής τοιχοποίησης. Και γιατί στα ανοίγματα, γιατί τα ανοίγματα, σύμφωνα με την συμβολική αυτή σκέψη των ανθρώπων μιας άλλης εποχής και κοινωνίας, το τονίζω, τα ανοίγματα αποτελούν, ας το πούμε, τα ευάλωτα σημεία, τα σημεία από όπου μπαίνει το κακό. Άρα λοιπόν σε αυτά τα ευάλωτα σημεία που είναι τα ανοίγματα, δηλαδή η πόρτα και τα παράθυρα, εκεί κανείς θα βρει όλα αυτά τα συμβολικά θέματα, τα οποία λειτουργούν όχι μόνο με τον αισθητικό τους ρόλο, αλλά το τονίζω και πάλι, αλλά λειτουργούν με αυτόν τον ρόλο του να φυλάνε, του να προφυλάσσουν το οίκημα. Να πω εξ αρχής κάτι εδώ πέρα, ότι για να μπορούμε να καταλάβουμε, να μπορούμε να ερμηνεύσουμε ένα πολιτισμικό φαινόμενο όπως είναι η τέχνη και όπως εδώ είναι η λαϊκή λιθογλυπτική τέχνη, για να μπορούμε λοιπόν να ερμηνεύσουμε την τέχνη θα πρέπει να μεταφερόμαστε στο συγκεκριμένο χώρο και χρόνο και κοινωνία. Δηλαδή, αν δεν έχουμε στο μυαλό μας την βασική προϋπόθεση ότι αυτά τα μοτίβα γίνονται από μια κοινωνία η οποία έχει συγκεκριμένες αντιλήψεις, ας πούμε όλα αυτά τα θέματα που σας είπα, ο δικέφαλος αετός, τα δρακάκια που είδαμε στην αρχή στο επίθερο, όλα αυτά λειτουργούν με ένα συμβολικό, με ένα συγκεκριμένο συμβολισμό. Λειτουργούν με την έννοια της αποτροπής του κακού και της προσοικείωσης του καλού. Δηλαδή όλα αυτά τα φοβερά δρακάκια, θα σας δείξω και άλλα θέματα πιο κάτω, εκφράζουν αυτή την έννοια, μάλλον μισό λεπτό να σταθώ λίγο εδώ πρώτα, εκφράζουν αυτή την έννοια του να διώξουν, το να αποτρέψουν το κακό. Θα έλεγα ότι η τέχνη αυτή, η λαϊκή λιθογλυπτική λειτουργεί περισσότερο με την συμβολική της αυτή έννοια της αποτροπής και λιγότερο με την έννοια της διακόσμης, όπως είναι εδώ πέρα στο Πρισογιαννίτικο τζάκι. Όταν η τέχνη μεταφέρεται στον εσωτερικό χώρο, δηλαδή φεύγει όπως σας είπα, από την εξωτερική τοιχοποίηση και μεταφέρεται στον εσωτερικό χώρο, εκεί λειτουργεί περισσότερο με την αισθητική της αντίληψη, όπως το βλέπει την αισθητικό της ρόλο, όπως βλέπετε εδώ σε αυτό το Πρισογιαννίτικο τζάκι που υπάρχει σήμερα στην ΕΙΜ. Ποίηματα χεριών τα χαρακτηρίζω και όπως σας είπα ότι πίσω από την τέχνη προσπαθούμε να βρούμε όχι μόνο το σκεπτόμενο αλλά παράλληλα το συναισθανόμενο άνθρωπο. Όλα αυτά τα μοτίβα εκφράζουν, όπως σας είπα, την αντίληψη των ανθρώπων να φυλάξουν το σπίτι, να φυλάξουν τον οίκο του Θεού, να το προστατεύσουν, άρα τα περισσότερα από αυτά λειτουργούν με αυτόν τον αποτρεπτικό τους, με αυτόν τον αποτρεπτικό χαρακτήρα. Συγγνώμη. Πάω πίσω. Εδώ νομίζω φαίνεται αυτή η έννοια που σας είπα της τέχνης, αυτή της λαϊκής λιθογλυπτικής, αυτός ο φυλακτικός προστατευτικός χαρακτήρας, αυτά τα δρακοντόμορφα όντα, τα ξέμακρα από την αίσθηση του ωραίου, που είναι τοποθετημένα σε συγκεκριμένα πάντα σημεία, όπως σας είπα, στα ευάλωτα ανοίγματα των κτισμάτων. Αυτά λοιπόν τα φοβερά, τα δύσμορφα, αυτά λοιπόν τα μοτίβα έχουν ακριβώς εκφράζουν αυτή την έννοια του φυλακτικού. Να το πω λίγο πιο απλά. Σας είπα ότι πρέπει να μεταφερθούμε στη συγκεκριμένη εποχή και κοινωνία. Είμαστε σε μια εποχή που οι άνθρωποι είχαν στο σώμα τους φυλαχτά, κρεμούσαν φυλαχτά. Θα μπορούσα να πω ότι όπως είχαν στο σώμα τους φυλαχτά, έτσι ακριβώς κρεμούσαν, στερέωναν, να το πω διαφορετικά, φυλαχτά και στο σπίτι. Τα χειρότεχνα, τα εργαλεία των μαστόρων αυτών.
Στα αριστερά βλέπετε τις εικόνες και δεξιά έχω τις ονομασίες και τις χρήσεις. Από το ένα, το πρώτο είναι το σφυρί, το τσόκι ή το μπικούνι. Είναι για την πρώτη επεξεργασία της πέτρας, είναι για το ξεχόντρισμα της πέτρας. Ο ματρακάς ή ο κόπανος είναι αυτός που χρησιμοποιείται, που είναι η βάση για να μπορεί να χτυπάμε με αυτόν όλα τα υπόλοιπα εργαλεία. Το κοπίδι, το νούμερο 3, που είναι ένα είδος καλευνιού και είναι αυτός που σχηματοποιεί την πέτρα με τη σειρά που τα έχω και με αυτή τη σειρά χρησιμοποιούνται τα εργαλεία από τους πετροπελεκάνους. Το 4 είναι το βελόνι ή το καλέμι, ισιώνει περισσότερο την πέτρα από τα εξογκώματα. Το 5 είναι η φαγάνα που αφαιρεί ακόμα περισσότερο τα εξογκώματα του βελονιού και από εκεί και πέρα μετά την λάμα ή τη σμήλη που ισιώνει τις δοντιές, από εκεί και πέρα πάμε στα εργαλεία εκείνα τα οποία χρησιμοποιεί ο λιθοξός για το ψηλό σκάλισμα πλέον για την εργασία της λιθογλυπτικής του τέχνης. Είναι η γλώσσα, είναι η λικούδικη γλώσσα για τα κύλα μέρη, το 9 είναι η γωνία, το 10 είναι ο πύχης, το 11 είναι το κουμπάσο, ο διαβήτης για ρόδακες και για καπύλες γραμμές. Βέβαια αυτή η παραδοσιακή μαστόρη, χειροτέχνες μαστόρη, πολλές φορές αντί για διαβήτη είχαν ένα πιάτο, χρησιμοποιούσαν ένα πιάτο και με αυτό σχημάτιζαν τον κύκλο. Πάλι ξαναπήγα πίσω. Υπήρχε ένα συναισθηματικό δέσιμο με αυτά τα χειρότεχνα, με τα εργαλεία. Τα εργαλεία των μαστόρων ήταν, από αυτά εξαρτώταν η τέχνη τους και από την τέχνη τους εξαρτώταν η επιβίωσή τους ή η ζωή τους. Αγαπούσαν λοιπόν τα εργαλεία, υπήρχε ας το πούμε μια επαφή, μια επικοινωνία και ακριβώς γι' αυτό το λόγο αυτά τα εργαλεία τα σκάλιζαν πάνω στην πέτρα. Βλέπετε εδώ πέρα ένα καλέμι και ένα ματρακά και δίπλα, δεν ξέρω αν το ξεχωρίζετε, αυτή από το τσεπέλογο πάλι, είναι χάρακτο, έχει ένα χέρι που κρατάει ένα σφυρί. Το πελέκιμα λοιπόν σήμαινε διάλογο, σήμαινε μια ερωτική επικοινωνία. Ο μάστορας έπρεπε να διαλέξει την πέτρα, να του κάτσει στο μάτι, να ψάξει να βρει το πρόσωπό της. Γιατί όπως λέγανε οι παλιοί μαστόροι, η πέτρα έχει 7 πρόσωπα. Θα τη γυρίσεις από όλες τις πλευρές, ώσπου να σου δείξει το καλύτερο πρόσωπό της και τότε θα αρχίσεις να τη σκαλίζει βαθιά για να πάρει το σχήμα που θέλεις. Νομίζω ότι βλέπετε εδώ στην αριστερή διαφάνεια από την κόνιτσα του σπίτι της Χάμπικος, βλέπετε τη γωνία και το σφυρί, όπως επίσης από το σκαμνέλι βλέπετε ένα καλέμι κάτω από ένα λογάκι. Ενδιαφέρον κατά την άποψή μου έχει επίσης και η ετυμολογία της ορολογίας αυτών των εργαλείων. Αυτό το τσόκι, η τσόκο ή τσοκάν, έχουμε εδώ πέρα και από την Αλβανία ανθρώπους, θα μπορούσαν να μας πούν πώς προφέρεται, τσεκάν, τσοκάν στα ρουμάνικα, τσουκάν στα τουρκικά, αλλά και στην Ήπειρο είναι γνωστό ότι υπάρχει επίσης και το επίθετο τσόκος. Το καλέμι είναι τουρκική λέξη και ακριβώς αυτό εκφράζει το ότι δεν υπάρχει γηγενής πολιτισμός. Η γλώσσα το αποδεικνύει αυτό, ότι δηλαδή στη γλώσσα μας, στον πολιτισμό μας, ο πολιτισμός μας γενικότερα έχει τις επιρροές από τον κατακτητή ή από τους ανθρώπους με τους οποίους ήρθαμε σε επαφή. Άρα λοιπόν το καλέμι με μια τουρκική προέλευση, αλλά υπάρχει λοιπόν και η ελληνική λέξη κάλαμος, η πένα από ειδοκάλαμο που χρησιμοποιούνταν παλιότερα. Η χτενιά τώρα, λόγω του οδοντητού της σχήματος της απολύξης, προέρχεται από τη λέξη χτενιά, από το χτένα, και η χτένα από το αρχαίο κτής κτενός, που σημαίνει που είναι χτένα, και αυτή έχει ρίζα λατινική από το πέκτεν πεκτίνης και το πέκτο πεκτέρε ή το ελληνικό πέκο που σημαίνει χτενίζω ή ξένο μαλλί. Ο κόπανος πάλι από το αρχαίο το κόπανον και η λέξη κόπανον από το κόπτο που σημαίνει χτυπώ και κόβω, ή η λέξη επίσης αντί για το κόπανος χρησιμοποιείται και η λέξη ματρακάς που προέρχεται που είναι μάλλον τουρκικής προέλευσης. Το κουμπάσο είναι λέξη σύνθετη από το κουμ και το πάσους στα λατινικά και αυτό από το ρήμα πάντο που σημαίνει ανοίγω απλώνω, και το πάσους είναι το βήμα και επειδή το βήμα αφήνει και ίχνους, άρα λοιπόν πάσους είναι το βήμα αλλά και το ίχνους, άρα κουμπάσο είναι αυτό που μαζί του με τη βοήθειά του ιχνογραφείς πάνω στην πέτρα ή
είναι επομένως ο διαβήτης. Αριστερά είναι ένα έργο αυτού του Αλβανού πετροπελεκητή που σας είπα, του Μουχεντίν Μακρύ. Είναι αντίγραφο από ένα λιθανάγλυφο που βρήκα στους Ασπράγγελους και μου άρεσε το θέμα και του το έδωσε και το αντέγραψε παραλλάσσοντας το, αλλά όμως νομίζω με επιτυχία. Είναι δύο αντιμέτωπα δρακάκια, όπως σας είπα, φύλακες προστάτες του σπιτιού και μια παραλλαγή από αυτό το ίδιο μοτίβο από το ελατοχώριο. Αυτή τη φράση μου την είπε, μάλλον είχα κάνει μια συνέντευξη με έναν από τη Βόρειο Ήπειρο πετροπελεκητή, τον Αριστίδη Μπαρούτα, και αυτός μου περιέγραψε αυτή την πόρτα ως εξής. Αυτό το θύρωμα με τα λιθανάγλυφα που τα βλέπετε και τις λεπτομέρειές τους δίπλα, στο κεντρικό άξονα σταυρός, κάτω ο δικέφαλος, δίπλα αριστερά και δεξιά στο δικέφαλο το βασικό μοτίβο της λαϊκής τέχνης που είναι το δέντρο με ένα πουλί στην κορφή. Και μου είπε αυτό το ωραίο, ήταν μια πόρτα γλεντισμένη, μου άρεσε η έκφραση, πόρτα γλεντισμένη, μωρέ με μεράκι φτιαγμένη. Αλλά εμείς οι μαστόροι τι να πεις, πλούσιοι δεν γινόμαστε. Όσο ίσκιο κάτω τσεκάν, τόσο προκοπή έχουμε. Από τη Δερβιτσιάνη επίσης, ένα μέρος από ένα θύρωμα σε σπίτι και από το δολό, δεν φαίνεται η λεπτομέρεια, είναι στο τύμπανο του, εδώ στην είσοδο, σε αυτό το σημείο, γράφει κημητήριο και έχει τη χρονολογία. Πάλι πήγα πίσω. Αυτομαντίο της Δοδόνης και την Εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, ένα επίθερο επίσης, περίτεχνο, πάλι με ζωικά και φυτικά μοτίβα. Έπρεπε να είσαι φοβερός μάστορας για να ονομαστείς μάστορας, διότι έπεφτε το ίδιο το γιαπί και σε σκότωνε όταν έβρεχε μερόνυχτα. Αυτά είναι φράσεις από τον μάστορα, ένα Περσογιαννίτη μάστορα, τον Στρατσιάνη. Και από τη γείτονα Αλβανία, ένα επίσης σημαντικό μοτίβο, ένας δεμένος δράκος σε μια προσπάθεια να δέσουμε το κακό, να μην μπορεί να δράσει. Και μια έκφραση επίσης από αυτόν τον Μουχεντίν Μακρύ που σας είπα από τον Αλβανό μάστορα. 9 να σκέφτεσαι, μου λέει, η δουλειά μας μου λέει τι είναι, 9 να σκέφτεσαι και 1 να χτυπάς για να μπορείς να κάνεις αυτά τα υπέροχα μοτίβα. Επίσης από τον Άγιο Νικόλαο, του Μεσοπόταμο της Αλβανίας, το ίδιο μοτίβο, το λιοντάρι συνήθως όχι μόνο με την έννοια της αποτροπής, αλλά και σαν σύμβολο εξουσίας και δύναμης. Μια ζολοτσοκανιά, μια μέρα δουλειά, λέγανε οι παλιοί μαστόροι. Ή αν θέλετε, αυτό που μου είπε ο Θήμιος ο Βατσκαλής, οι παλιοί μαστόροι έραβαν την πέτρα όπως οι γυναίκες ράβουν το ρούχο. Αναφερόμενος βέβαια στην κατασκευή στον τοίχο. Αυτό είναι από το κάστρο, από την είσοδο του κάστρου, πάλι είναι αυτά τα σύμβολα, φύλακες φρουροί που σας είπα. Και ένα ξεχωριστό επίσης με πολύ ενδιαφέρον θέμα είναι αυτό το θέμα της αποτρεπτικής ή αποτροπαϊκής κεφαλής. Είναι αυτά τα δύσμορφα κεφάλια, τα ξέχωρα όπως σας είπα από την αίσθηση του ωραίου, του καλού, που ακριβώς εκφράζουν με αυτό το αποτρεπτικό, το γελίο, το φοβερό, τη φοβερή έκφραση, εκφράζουν, συμβολοποιούν, σηματοδοτούν αυτή την έννοια της αποτροπής, αυτή την έννοια του φυλαχτού, το να διώξουν το κακό μάτι, το να διώξουν το κακό σε κάθε του μορφή. Τονίζω και πάλι ότι είμαστε σε μια κοινωνία που η πίστη συγχαίει το χριστιανικό δόγμα με τις προλήψεις και τις δυσιδαιμονίες. Η τέχνη περισσότερο εκφράζει ιδέες παρά δίνει απόλαυση. Το κακό μάτι είναι το γύτεμα του φωνερού βλέμματος, άρα χρειάζεται και τα κατάλληλα μέσα για να το πολεμήσεις. Θέλω να πω ότι αυτές οι αποτροπαϊκές κεφαλές με το πέρασμα του χρόνου χάνουν αυτό τον αρχικό συμβολισμό της αποτροπής και του φυλαχτού και σιγά σιγά βλέπετε ότι αποκτούν πιο ανθρωπόμορφα χαρακτηριστικά. Θυμάστε πως ήταν οι προηγούμενες κεφαλές, πόσο φοβερό χαρακτήρα είχαν, πόσο διαφορετικό βλέμμα και πόσο ημερεύουν, πόσο γίνονται πιο ανθρώπινες για να εκφράσουν ένα άλλο ρόλο τώρα. Τώρα πλέον γίνεται προσωπογραφίες είτε του ιδιοκτήτη είτε του μάστορα. Όταν ο μάστορας δηλαδή τέλειωνε τη δουλειά του, ο πρωτομάστορας συνήθως ήταν και ο πελεκάνος, εντύχιζε στην πρόσωψη του σπιτιού ένα τέτοιο κεφάλι που ήταν προσωπογραφία του ιδιοκτήτη.
Ο μάστορας σε δεύτερη μοίρα. Σπάνια ήταν οι προσωπογραφίες αυτές, οι μορφές των μαστόρων. Αυτό είναι από το Μέτσοβο, ένα ωραίο μοτίβο, ένα πολύ συμβολικό και αυτό μοτίβο. Νομίζω ότι βλέπετε ένα δρακοντόμορο, ένα ζώο το οποίο είναι μεταξύ δράκοντα λιονταριού, να κρατάει με τα μπροστινά πόδια μια αποτρεπτική κεφαλή. Ο γλυπτικός διάκοσμος της Κρίνης, και αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο, γιατί υπάρχουν δηλαδή λιθανάγλυφα στις βρύσες και τι ρόλο μπορεί να έχουν. Πάλι πηγαίνουμε στις αντιλήψεις, έτσι η τέχνη σηματοδοτεί τις αντιλήψεις της κοινωνίας. Μέσα από την τέχνη εκφράζει ο άνθρωπος, είπαμε, τη σκέψη του και το συναίσθημά του. Και εδώ στην Κρίνη, στις βρύσες, από πού ξεκινάει αυτός ο συμβολικός διάκοσμος, από την αντίληψη ότι διάφορα στοιχεία, λάμνιες, αράπηδες, δράκοντες κρατούν το νερό, φυλάνε το νερό και τιμωρούν όσους πλησιάζουν να πιούν ή να αντλήσουν. Άρα λοιπόν αυτός ο γλυπτικός διάκοσμος της Κρίνης αποβλέπει στο να εξουδετερώσει τη βλαπτική δύναμη του κάθε στοιχείου. Αν πάτε στο Ζαγόρι ή ακόμα και εδώ στο Πογόνι επίσης μου είπαν ότι είναι πολύ συνηθισμένο θέμα στα λιθανάγλυφα των σπιτιών αυτά τα φίδια. Το φίδι είναι ένα πολύ σήμαντο επίσης σύμβολο, το οποίο χαρακτηρίζεται σαν το καλόγνωμο στοιχείο, σαν ο φύλακας της οικοδομής. Να πω και τούτο, ότι πιθανόν να υπάρχουν επίσης καταγραμμένες πάρα πολλές αντιλήψεις γύρω από το φίδι και μια απέραντη βιβλιογραφία γύρω από αυτό το θέμα. Να πω ότι υπάρχει στο συμβολισμό αυτό υπάρχει και μια πρακτικότητα. Ίσως να έχετε ακούσει ότι δεν σκότωναν στα χωριά τα φίδια που υπήρχαν μέσα στα σπίτια. Δεν άφηναν να σκοτώνουν το σπιτικό φίδιο. Αυτό το σπιτικό φίδι παραπέμπει στον οικουρό όφη. Υπάρχει ένας καθαρά πρακτικός ρόλος. Δεν το σκοτώνουμε το φίδι αυτό, γιατί εξυπηρετούσε στα κελάρια τους πρακτικούς σκοπούς, έπρεπε να τρώει τα ποντίκια. Άρα λοιπόν πίσω του συμβολισμού υπάρχει και μια πρακτικότητα. Ήθελα να βάλω και ένα θέμα, όχι μόνο από τη Στυριανή Ελλάδα, αλλά από την Ισιωτική Ελλάδα, τους Τινιακούς δηλαδή φεγγίτες, που αυτοί είναι σε μάρμαρο συνήθως, και τα θέματα είναι ανάλογα βέβαια και με τον τόπο. Εδώ θα δούμε καράβια. Έτσι. Ο τόπος προσδιορίζει επίσης και τα μοτίβα. Αριστερά υπάρχουν επίσης ζωικά και φυτικά μοτίβα και τα ανοίγματα, γιατί αυτοί οι φεγγίτες τοποθετούνταν στο πάνω μέρος της πόρτας και εξυπηρετούσαν και ένα πρακτικό σκοπό, πέρα από τον αισθητικό και τον συμβολισμό, και το πρακτικό να αερίζεται ο χώρος πίσω ακριβώς από την πόρτα. Για το δικέφαλο αητό και του συμβολισμού του άπειρα θα μπορούσε να πει κανείς. Ο Μιχάλης ο Οικονομίδης μου έχει δώσει ένα σχετικό έντυπο, τον ευχαριστώ και από αυτή τη θέση, εξαιρετικό και πολύ αναλυτικό. Να πω ότι και αυτό λειτουργούσε σαν το τερατόμορφο πουλί, δηλαδή το να έχει δύο κεφάλια, άρα να παραλλάσσει το φυσιολογικό, λειτουργούσε πάλι με την έννοια του τρόμου, άρα με την έννοια της αποτροπής. Αλλά λοιπόν λειτουργούσε και εδώ με το φυλακτικό τους, τον προστατευτικό τους ρόλο. Ένα επίσης περίτεχνο λιθανάγλυφο από την Θεσπρωτεία, πολύ καλά σκαλισμένο, από τεχνίτη σε τεχνίτη, υπάρχουν διαφοροποιήσεις τεχνική όπως βλέπετε. Από το Βρυσοχώρι, αυτό είναι αντίγραφο από αυτόν τον Μουχεντίν Μακρύ, είδε δηλαδή την αρχική αυτή λιθανάγλυφο μοτίβο και το αποτύπωσε και εκείνος με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που το είδε. Στο κεντρικό άξονα ο Σταυρός, ρόδακες στα πάνω διάκαινα του Σταυρού, και αριστερά βλέπετε μια ανδρική μορφή με τη χαρακτηριστική κίνηση να στρίβει το μουστάκι, έκφραση ανδρισμού, φουστανέλα για τα γάνη. Κάτω από το Σταυρό βλέπετε επίσης τη μορφή του πατέρα Αφέντη. Αυτό το υπογένειο είναι σύμβολο εξουσίας, το υπογένειο. Άρα ο πατέρας Αφέντης είναι ο πεθερός της οικογένειας. Και δεξιά βλέπετε μια γυναικεία μορφή, κρατάει μαντίλι, σε στάση δηλαδή χορευτική. Και βέβαια μέχρι να καταλάβω ότι ήταν αυτό στο αφαιρετικά τριγωνικό σώμα, δεν ξέρω αν το διακρίνετε καλά,
υπάρχει ένα έμβριο. Ήταν ένα έμβριο. Μέχρι να καταλάβω τι ακριβώς ήταν αυτό, χρειάστηκε να ξαναβρω πάλι αυτό το ίδιο θέμα, να βρω δηλαδή σε παραστάδα σπιτιού ένα λιθανάγλυφο έμβριο και ο ιδιοκτήτης του μου έδωσε την ερμηνεία. Οι παλιοί μας τόροι, στα σπίτια που η οικογένεια δεν είχε παιδιά, σκάλιζαν λιθανάγλυφα έμβρια στο πλαίσιο μιας ομοιοπαθητικής μαγείας, θα το έλεγα, μιας εικονικής αναλογικής μαγείας. Ένα έμβριο, δηλαδή αυτό που επιθυμώ, αυτό και να γίνει. Τώρα είπαμε ότι μιλάμε για μια κοινωνία έτσι, η οποία έχει συγκεκριμένες αντιλήψεις, έχει τις προλήψεις της και δεν έχει και ακριβώς η τέχνη της, μέσα από την τέχνη της κωδικοποιεί ακριβώς αυτή την αντίληψη. Δηλαδή, ό,τι επιθυμώ να γίνει, αυτό και το αποτυπώνω μέσα από την τέχνη μου. Το να μην έχει το να έχει παιδιά ένα ζευγάρι δεν είναι ένα απλό βιολογικό γεγονός, αλλά είναι και ένα κοινωνικό γεγονός. Δηλαδή, το να μην έχεις παιδιά, αυτός δεν έχεις και ένα κοινωνικό κύρος για αυτή τη συγκεκριμένη εποχή. Ο άκληρος, έλεγαν, είναι και άθεος. Άρα λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί έκαναν τα πάντα μέσα από τα έθιμά τους, δηλαδή σας είναι γνωστά και θα μπορούσαμε να αναφέρουμε πάρα πολλά έθιμα του γάμου, τα οποία είχαν σαν σκοπό να δώσουν μια ευχή ώστε το ζευγάρι αυτό να αποκτήσει και παιδιά. Η τέχνη εδώ, σε αυτό το σημείο, εντάσσεται ακριβώς σε αυτή την επιθυμία. Σύμβολο γονιμότητας, μητρότητας, αυθονίας αρχικά. Το γάλα, έτσι είναι η πηγή ζωής, ο άνθρωπος με το γάλα είναι η πρώτη τροφή του ανθρώπου. Στο χώρο βέβαια της Εκκλησίας, η Εκκλησία προσαρμόζει τους συμβολισμούς της στο δικό της το δόγμα και γίνεται σύμβολο πνευματικής θρέψης των χριστιανών από τη θηλάουσα Παρθένα. Τώρα βέβαια, όταν είχα βρεθεί μια φορά στην Κόντζα σε μια ημερίδα που είχε γίνει, ρώτησε ένα μάστορα τι είναι αυτά τα βυζάκια που σκαλίζεται στα σπίτια και νόμιζα ότι θα μου απαντήσει με αυτό το συμβολισμό που είπαμε πριν, το συμβολισμό του πλούτου και της αυθονίας. Και ο μάστορας μου είπε, τέτοιο ήταν της κυράς και τέτοιο το κάναμε κι εμείς. Άρα λοιπόν οι συμβολισμοί παλιοί ξεχάστηκαν, όπως και εμείς τους ξεχάσαμε και απλώς εγώ απόψε ήθελα να σας τους θυμίσω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Τσούπη. Ήταν μια πολύ ωραία καταπληκτική ομιλία και τεκμηριωμένη. Θα ήθελα λοιπόν τώρα για να προχωρήσουμε να καλέσουμε την κυρία Αγνή Δρύμτσα που θα μας παρουσιάσει, να μας πει λίγα λόγια για το Μουσείο Γυροτεχνίας και Πολιτισμού του Ιδρύματος Ομίλου του Τραπέζης Πειραιώς. Καλησπέρα και από μένα. Εδώ βλέπετε, να ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση, να επισημάνω ότι είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζεται το Μουσείο Γυροτεχνίας του Πολιτιστικού Ιδρύματος της Τράπεζας Πειραιώς σε μια ανοιχτή εκδήλωση. Το στάδιο που βρισκόμαστε είναι αυτό που βλέπετε. Έχουν ολοκληρωθεί κτηριακά, έχει ολοκληρωθεί το κτίριο και προχωράμε στη διαμόρφωση του εξωτερικού χώρου και στη μουσιολογική να ολοκληρωθούν τα μουσιολογικά στο εσωτερικό του κτηρίου. Για πολλούς φαντάζομαι αυτό είναι ένα κτίριο το οποίο δεν το ξέρουμε. Βρίσκεται λοιπόν στην νοτιοανατολική Ακρόπολη στο Ιτσκαλέ, στα Γιάννενα, μέσα στο κάστρο. Το κτίριο που βλέπετε με τους εντυπωσιακές καμινάδες είναι τα παλιά μαγειρία. Είναι κτίριο του 1815, όταν και έγινε από τον Αλή Πασά η οχύρωση της εσωτερικής Ακρόπολης του κάστρου.
Και το μουσείο αναπτύσσεται στο εσωτερικό του προμαχώνα. Αυτό το κομμάτι που βλέπετε το έξω, που είναι τα μαγειρία και οι καμάρες, είναι η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων και το κηλικείο του μουσείου. Άρα ουσιαστικά το κηλικείο αναπτύσσεται μέσα στο κάστρο, μέσα στα τείχη. Είναι ένας χώρος με βαριά ιστορία, με πολύ μεγάλη ενέργεια και θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό και ευτυχή που θα είμαι εκεί και θα είμαι υπεύθυνη για αυτό τον χώρο. Το μουσείο λοιπόν αυτό της Τράπεζας Πειραιώς, του Πολιτιστικού Ιδρύματος της Τράπεζας, έρχεται να εκπληρώσει τους στόχους, τους καταστατικούς στόχους του Ιδρύματος, που είναι η καταγραφή και η ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς και ταυτότητας του τόπου, η διάσωση της παραδοσιακής βιοτεχνικής και βιομηχανικής τεχνολογίας της χώρας μας και η σύνδεση του πολιτισμού με το περιβάλλον και την αειφόρο ανάπτυξη. Οι στόχοι αυτοί του Πολιτιστικού Ιδρύματος επιτυχάνονται με την ίδρυση και λειτουργία σε όλη την Ελλάδα 9 τέτοιων θεματικών μουσείων. Μουσεία που εστιάζουν στην παραγωγή και τον πολιτισμό κάθε τόπου και εδώ στα Γιάννενα, με τι άλλο πού θα μπορούσαμε να εστιάσουμε παρά στην αργυροτεχνία και στην ανάδειξη αυτής της τεχνικής και αυτής της παράδοσης του τόπου μας. Ο επισκέπτης λοιπόν, το μουσείο, μια σύντομη περιγραφή χωρίς εικόνα, την εικόνα θα τη δούμε σε λίγο καιρό, θα έρθει στο μουσείο και το μουσείο αναπτύσσεται σε 2 ορόφους. Στον πρώτο όροφο, στο ισόγειο, θα δούμε ουσιαστικά τα εργαστήρια, τα παλιά εργαστήρια των τεχνητών, των αργυροτεχνητών, και θα δούμε πώς αναπτύσσονται και πώς εκδηλώνονται και πώς γίνονται οι τεχνικές διαμόρφωσης του ασημιού και διαμόρφωσης των αντικειμένων. Ουσιαστικά το μουσείο έρχεται να απαντήσει σε κάποια ερωτήματα. Πρώτον, πού φτιάχτηκαν αυτά τα αντικείμενα, πότε φτιάχτηκαν, από τι υλικό, με ποιο τρόπο, από ποιον και για ποιον. Έτσι λοιπόν, το που βρέθηκε θα έχουμε αναφορές στα μεταλλεία όπου εξορίσσεται το ασίμι σαν πρώτη ύλη. Σαν πρώτη ύλη θεωρείται πολύτιμη και γι' αυτό υπάρχει και η ανακύκλωσή του. Δηλαδή, υπάρχει τεχνική του λαγαρίσματος, όπου τα υπολείμματα από προηγούμενες επεξεργασίες έρχονται, μορφοποιούνται και γίνονται πάλι χρήσιμα για να φτιαχτούν τα αντικείμενα. Άρα έχουμε αναφορά στα μεταλλεία, στους τρόπους εξόρυξης και στα εργαλεία. Επίσης, πώς κατασκευάζεται ένα τέτοιο πολύτιμο αντικείμενο. Έχουμε τις τεχνικές μορφοποίησης, το άνοιγμα φύλλου και τη χύτευση σε πεντέφια, τις τεχνικές διακόσμησης, το φουσκωτό, τη σειρματερή και τα εγχάρακτα με το σαβάτ. Και ερχόμενοι μετά θα επικεντρωθούμε στον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα του αντικειμένου, από ποιον φτιάχτηκε και για ποιον. Γίνονται αναφορές σε πολύ σημαντικές οικογένειες τεχνητών στην ευρύτερη περιοχή της Ηπείρου, στα Γιάννενα, στους Καλαρίτες, στη Θεσπρωτεία, και για ποιον φτιάχτηκε. Δηλαδή είναι αντικείμενα τα οποία ήταν χρηστικά, δεχόταν παραγγελίες οι τεχνίτες από συγκεκριμένους ανθρώπους και για συγκεκριμένες χρήσεις. Μπορεί σήμερα τα αντικείμενα αυτά να τα βλέπουμε σαν μουσιακά αντικείμενα, ήταν όμως χρηστικά. Δηλαδή, έχουμε τα εκκλησιαστικά αντικείμενα που παραγγέλνονταν από την Εκκλησία για συγκεκριμένη χρήση εκκλησιαστική. Έχουμε τα όπλα που είχαν τη χρήση τους στην εποχή που κατασκευάζονταν, κοσμήματα και φυσικά αντικείμενα υγειακής χρήσης. Άρα, στον πρώτο όροφο του μουσείου, στο ισόγειο, έχουμε τα εργαστήρια με τα εργαλεία τους και τη διαδικασία. Ο επισκέπτης ξεναγείται και συνειδητοποιεί και γνωρίζει τη διαδικασία επεξεργασίας των αντικειμένων. Και στον επάνω όροφο έχουμε μία συλλογή αντικειμένων πλέον, χρηστικών και μη, αντικείμενα που ήρθαν στην κατοχή του ομίλου της Τράπεζας είτε από αγορά είτε με δωρεές σημαντικές των αργυροτεχνητών. Φυσικά ο επισκέπτης στο τέλος θα γνωρίσει και θα έρθει σε επαφή με τη σημερινή κατάσταση που επικρατεί στην αργυροτεχνία στα Γιάννενα. Στην διάρκεια της ασχολίας μου των λίγων μηνών που ήρθα σε επαφή με αυτό το αντικείμενο,
πραγματικά στενοχωριέμαι με το ότι είναι μια τέχνη η οποία συρρυκνώνεται. Ήρθα σε επαφή με τεχνίτες, νέους ανθρώπους τώρα που στα Γιάννενα που αναπτύσσουν αυτή την τέχνη και με πικρία μεγάλη μου είπαν ότι δεν υπάρχει συνέχεια. Κάποτε οι τεχνίτες στα Γιάννενα ήταν περί τους 1000, αυτή τη στιγμή οι ενεργοί τεχνίτες είναι μόνο 70. Στο Κεπαβί γίνεται μια πολύ μεγάλη σημαντική προσπάθεια να διατηρηθεί αυτή η τέχνη και να μπορέσει να συνεχίσει. Χαρακτηριστικά οι τεχνίτες μου είπαν, νέα παιδιά της ηλικίας των 35-40 ετών, ότι εμάς οι πατεράδες μας προέτρεπαν να ασχοληθούμε και μας μάθαιναν την τέχνη. Εμείς σήμερα δυστυχώς δεν θα προτρέψουμε τα παιδιά μας να ασχοληθούν με την τέχνη της αργυροτεχνίας. Δυστυχώς τα περισσότερα αντικείμενα αργυρά που κυκλοφορούν στην πόλη των Ιωαννίνων είναι εισαγόμενα για να κατεβεί το κόστος. Όμως είναι μια τέχνη η οποία οφείλουμε όλοι μας να προστατεύσουμε, να διαδώσουμε και να τη στηρίξουμε όσο μπορούμε ο καθένας από το πόστο του. Γι' αυτό ακριβώς το πολιτιστικό ίδρυμα του Ομίλου της Τράπεζας Πειραιώς έρχεται να συνεισφέρει και να συμβάλλει όσο μπορεί σε αυτή την κατεύθυνση. Πέρα από τον χαρακτήρα του μουσείου σαν μουσείο που θα είναι επισκέψιμο και θα εξυπηρετεί τη γνώση και τη διάδοση της γνώσης αυτής, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι θα είναι τα εκπαιδευτικά προγράμματα που θα απευθύνονται σε όλη την πόλη, σε ηλικίες από πολύ μικρές, από προσχολικές μέχρι και φοιτητές, και ευελπιστούμε να γίνει αυτός ο χώρος, ο οποίος είναι πραγματικά εξαιρετικός και είναι ενεργειακά φορτισμένος και όποιος έρθει θα εκπλαγεί με την ομορφιά αυτού του σημείου. Θέλουμε να γίνει ένα σημείο αναφοράς, ένα κύτταρο πολιτισμού για την πόλη και την ευρύτερη περιοχή και εκεί προφανώς θα ζητήσουμε τη βοήθεια όλων των φορέων για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, να το υλοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και σας περιμένω πια στο χώρο του μουσείου για το επόμενο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Δρύμψα για την παρουσίασή της και την τιμή που μας έκανε να παρουσιάσει για πρώτη φορά το Μουσείο Αργυροτεχνίας στη σημερινή μας συνάντηση. Πριν προχωρήσουμε στην τελευταία ομιλία, θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι αύριο έχουμε την εκδρομή. Όποιος θέλει να έρθει, επειδή οι θέσεις είναι περιορισμένες, θα έχουμε ένα λεωφορείο για 50 άτομα, παρακαλούμε να μας δώσετε και τα ονόματά σας αύριο, να ξέρουμε ότι σας περιμένουμε. Να υπενθυμίσω απλώς ότι 10:30 θα φύγει το λεωφορείο από εδώ πέρα, εδώ θα είναι το ραντεβού του πρωινό, και θα κάνουμε μια στάση στο Δημαρχείο απ' έξω στο Καλπάκι. Όσοι θέλουν να ξεκινήσουν το Καλπάκι, θα έρθουν εκεί πέρα. Από εκεί θα φύγουμε 11 παρατέταρτο. Λοιπόν, αυτό πριν φύγετε, όποιος θέλει, παρακαλούμε να μας δώσετε τα στοιχεία σας, να ξέρουμε να σας περιμένουμε. Επίσης, μετά έχει φαγητό, οπότε μην φύγετε. Οπότε, για να κλείσουμε την εκδήλωση, παρακαλέσω την κυρία Παγκρατίου να έρθει να κάνει την τελευταία ομιλία της βραδιάς, που είναι για την ανάγκη κατηγοριοποίησης των χειροτεχνικών επαγγελμάτων. Ευχαριστώ να... Ακούγομαι. Λοιπόν, μέχρι να βγει η διαφάνεια, εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω για την παρουσία στην κυρία Δρύμψα, να πω ότι είμαστε πολύ ευνοημένοι που η τράπεζα, ο Όμιλος Τράπεζας Πειραιώς ιδρύει αυτό το μουσείο στα Γιάννενα. Από προσωπική εμπειρία έχω να σας πω, γνωρίζω από το ξεκίνημα το Μουσείο Υδροκίνησης στη Δημητσάνα, το Μουσείο της Ελιάς στη Σπάρτη, το Μουσείο της Μαρμαροτεχνίας στην Τίνο, το Μουσείο του Μεταξιού στο Σουφλί, το Μουσείο Κεραμοποιίας στο Βόλο, δεν ξέρω άλλα, αλλά είναι πραγματικά μοναδικά, είναι σημεία που προσελκύουν ποιοτικό τουρισμό και που πραγματικά με την παρουσία τους ενισχύουν την διατήρηση αυτών των πολύτιμων επαγγελμάτων που ελπίζουμε να μην χαθούν. Μία μικρή διαφορά από το τίτλο που έχει αναφερθεί, εγώ θα σας μιλήσω εκτός των άλλων για το θεσμικό πλαίσιο για τη χειροτεχνία στην Ελλάδα.
που εκεί μπορεί να έχουμε και τις απαντήσεις τι κάνουμε με αυτά τα επαγγέλματα. Υπάρχει θεσμικό πλαίσιο για τη χειροτεχνία. Τι υπάρχει, τι θα μπορούσαμε να πούμε. Αυτό που όλοι γνωρίζουμε είναι ο Ελληνικός Οργανισμός Μικρών Μεσαίων Επιχειρήσεων και Χειροτεχνίας, ο γνωστός ΕΟΜΕΧ. Ήταν, δεν θα πω ότι είναι, ένας ελληνικός δημόσιος οργανισμός με στόχο να προωθήσει και να στηρίξει την εθνική βιοτεχνία και χειροτεχνία. Ιδρύθηκε το 1977. Το 1997 έγινε ανώνυμη εταιρεία και το 2011 έπαψε να υφίσταται έχει συμπτυχθεί με άλλον οργανισμό. Ποιες ήταν οι δράσεις του ΕΟΜΕΧ? Η συμβολή στο συστηματικό σχεδιασμό και την εφαρμογή της εθνικής πολιτικής για την ανάπτυξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Η προώθηση του επιχειρηματικού πνεύματος και ανάπτυξη ευνοϊκού επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Η ενίσχυση της δημιουργίας υλικών και άειλων υποδομών στήριξης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Η ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας και η δημιουργία νέων επιχειρήσεων. Δράσεις για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Υποστήριξη των επενδυτικών δραστηριοτήτων των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Προώθηση της τεχνολογικής αναβάθμισης των επιχειρήσεων. Αξιοποίηση της κοινωνίας της πληροφορίας. Στήριξη της ελληνικής χειροτεχνίας και καλλιτεχνικής βιοτεχνίας. Προώθηση διεθνών συνεργασιών και εξωστρέφεια των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, επαγγελματική κατάρτιση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων από το ΚΕΚ του ΕΟΜΕΧ, δημιουργία υποδομών στήριξη των επιχειρήσεων, δραστηριότητες των κλαδικών Ινστιτούτων ΕΟΜΕΧ. Όπως βλέπετε, ήδη ο ΕΟΜΕΧ είχε πολύ ελάχιστο κομμάτι αφιερωμένο στη χειροτεχνία, μικρομεσαίες επιχειρήσεις γενικά. Όμως υπήρχε μια σημαντική παρουσία του ΕΟΜΕΧ και η χειροτεχνία είχε μια υποστήριξη μέσα από αυτό. Το 2011, μέσα στην κρίση δηλαδή, συγχωνεύτηκε από την ΕΤΕΑΝ ΑΕ, είναι Εθνικό Ταμείο Επιχειρηματικότητας και Ανάπτυξης. Και οι δράσεις και αρμοδιότητες του ΕΟΜΕΧ μεταφέρθηκαν και ασκούνται από τη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας. Δηλαδή το χάσαμε. Δεν υπάρχει. Φανταστείτε ότι τη δεκαετία του 2000 υπήρχαν περίπου 28.000 επιχειρήσεις και αυταπασχολούμενοι που δραστηριοποιούνταν στους χώρους αργυροχοΐας. Μόνο τα μέλη των συλλόγων αργυροχοΐας στην Αττική είναι αρκετές χιλιάδες. Καλλιτεχνικής μεταλλοτεχνίας, κεραμικής, μικρογλυπτικής σε πολύτιμους και ημιπολίτιμους λίθους, ξυλοτεχνίας ξυλογλυπτικής, αγιογραφίας εικονογραφίας, ιαλοτεχνίας, μαρμαρογλυπτικής, καλλιτεχνικής γυψοτεχνίας, υφαντικής, μεικτών υλικών κλπ. Πολύ μεγάλο αντικείμενο. Αυτά τώρα δεν έχουν πουθενά στέγη, τα επαγγέλματα. Υπήρξε ο μοναδικός φορέας ο ΕΟΜΕΧ στην Ελλάδα με τεχνογνωσία και αναγνωρισιμότητα στον χώρο των χειροτεχνικών επιχειρήσεων και της καλλιτεχνικής βιοτεχνίας. 13 χειροτεχνικά κέντρα με χρηματοδότηση από τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα είχαν σκοπό να προωθούν και να προβάλλουν τα κατά τόπους ελληνικά χειροτεχνικά προϊόντα. Ποτέ δεν λειτουργήσαν αυτά και τα ακίνητα έχουν περιέλθει στο Ταμείο Αξιοποίησης της Δημόσιας Περιουσίας. Θα τα βγάλουμε στο σφυρί δηλαδή σε λίγο. Το 2012 έκλεισαν οι θυγατρικές εταιρείες του ΕΟΜΕΧ, που λειτουργούσαν κυρίως ως κλαδικά Ινστιτούτα υποστήριξης των χειροτεχνικών κλάδων για όλη την Ελλάδα. Με καταστροφικές συνέπειες αυτό. Στη Γουνοποιία, στην Καστοριά, όπου έκλεισε το κέντρο Γούνας, στην Αργυροχοΐα έκλεισε το Ελληνικό Κέντρο Αργυροχρυσοχοΐας,
Στην κεραμική έκλεισε το Ελληνικό Κέντρο Αργυλομάζης, που είναι η κυριότερη μονάδα παραγωγής πυλού. Σκεφτείτε ότι τώρα για να κάνουμε κεραμικά, το μεγαλύτερο ποσοστό της πρώτης ύλης το εισάγουμε. Εισάγουμε λάσπη, πυλό, αν είναι δυνατόν. Επίσης σβήστηκε από το χάρτη της ελληνικής παραδοσιακής χειροτεχνίας ο κλάδος της ταπιτουργίας με το κλείσιμο 22 ταπιτουργικών σχολών εργαστηρίων του ΕΟΜΕΧ. Σήμερα η μόνη σχολή που υφίσταται είναι Ριζάριο στο Μονοδέντρι. Επίσης, δεν υπήρξε ποτέ κατάταξη και αναγνώριση των χειροτεχνικών επαγγελμάτων όπως συμβαίνει στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης. Δεν υπάρχει πιστοποίηση, αναγνώριση, ο καθένας μπορεί να πει είμαι χειροτέχνης. Παραδείγματος χάρη, στη Γαλλία η χειροτεχνία αποτελεί ένα κλάδο αναγνωρισμένο νομοθετικά. Θεωρείται μέρος της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Η γνώση είναι πολιτισμός, η γνώση, τεχνική. Μια σημαντική οικονομική πραγματικότητα, θεωρείται. Ένα σημαντικός τομέας για την κατάρτιση και τη μετάδοση της τεχνογνωσίας από γενιά σε γενιά. Αυτό είναι δεδομένο. Και υπάρχει κατάταξη χειροτεχνικών επαγγελμάτων με προεδρικό διάταγμα που ανατριετία ανανεώνεται, διότι βγαίνουν και καινούργιες ειδικότητες. Και γίνεται συνεχώς μία έρευνα στην αγορά και κάθε 3 χρόνια ενημερώνεται αυτός ο κατάλογος με ένα καινούργιο προεδρικό διάταγμα. Έχει αυτό το διάταγμα κατατάσσει τα επαγγέλματα σε κατηγορίες. Ανθοκομικές τέχνες. Και εκεί μπορούμε να έχουμε διάφορες ειδικότητες στις ανθοκομικές τέχνες. Παραδοσιακές τέχνες. Σε μηχανικές τέχνες για παιχνίδια. Ξύλο. Διακοσμητικές τέχνες. Φωτιστικά. Επαγγέλματα σχετικά με την αρχιτεκτονική. Η λιθοξόη, ξυλόγλυπτα κλπ. Πέτρα, ύφασμα, τέχνες του θεάματος, μαριονέτες ας πούμε, γραφικές τέχνες, κοσμηματοποιία, δέρμα, κατασκευαστική μουσικών οργάνων, μέταλλο, μόδα, χώμα, γυαλί. Υπάρχει αυτή η κατάταξη και δίπλα, υπάρχουν πίνακες μεγάλοι και δίπλα στον κάθε κλάδο, σε κάθε τομέα αυτών, τα επαγγέλματα που αντιστοιχούν εκεί. Τα Crafts Council στην Ευρώπη είναι συμβούλια χειροτεχνίας, έτσι λέγονται. Είναι οργανισμοί σαν το ΕΟΜΕΧ που εποπτεύουν και συμβάλλουν στην περαιτέρω ανάπτυξη χειροτεχνικών επιχειρήσεων και προϊόντων και στην οικονομική συμβολή τους στην οικονομία της χώρας. Οι στόχοι τους είναι να κτίσουν μια ισχυρή οικονομία και υποδομή για τη σύγχρονη χειροτεχνία, να αυξήσουν και να διευρύνουν το αγοραστικό κοινό για σύγχρονα χειροτεχνικά προϊόντα, να τιμήσουν την υψηλή ποιότητα χειροτεχνική δημιουργία σε εθνικό και διεθνές επίπεδο. Να γνωρίζουμε ποια είναι η διαφορά του κινέζικου από τη δημιουργία την καλλιτεχνική. Παράδειγμα, στην Ιρλανδία, που είναι κοντινή χώρα ως προς την νοοτροπία με την Ελλάδα, το Συμβούλιο Χειροτεχνίας εποπτεύεται και συνεργάζεται με το Υπουργείο Επιχειρήσεων, Εμπορίου και Καινοτομίας. Στο πρόγραμμα ΔΑΣ του 2010-2012 του Craft Council της Ιρλανδίας αναφέρεται ότι μέρος του κλειδιού για την αντιμετώπιση της παρούσας κρίσης είναι η ανάπτυξη της εγχώριας βιομηχανίας και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων συμπεριλαμβανομένης και της χειροτεχνίας. Ο πολιτισμός της Ιρλανδίας θεωρήθηκε ως τομέα στρατηγικού πλεονεκτήματος που πρέπει να αναπτυχθεί περαιτέρω. Οι χειροτέχνες, εκτός του ότι είναι επιχειρηματίες και καινοτόμοι, είναι τεράστιας σημασίας γιατί αποτελούν τους θεματοφύλακες της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας,
προστατεύοντας, διατηρώντας, εμπλουτίζοντας τον πολιτιστικό της πλούτο και συμβάλλοντας στην ανάπτυξη της τουριστικής βιομηχανίας. Και σε παγκόσμιο επίπεδο υπάρχει το World Craft Council, το παγκόσμιο δηλαδή συμβούλιο για τη χειροτεχνία, που έχει σκοπό να ενισχύσει το θεσμό της χειροτεχνίας σαν ένα ζωτικό τμήμα της πολιτιστικής και οικονομικής ζωής κάθε χώρας, να εντάξει τη χειροτεχνία και τα χειροτεχνικά προϊόντα στο βασικό τρόπο διαβίωσης, συνδέοντας το παρελθόν και τις υπάρχουσες παραδόσεις με το μέλλον και τη μοντέρνα τεχνολογία, και όλα αυτά βεβαίως να λειτουργούν παράλληλα με την ενίσχυση της οικονομίας και τη μείωση της ανεργίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Παγκρατίου για την ομιλία της. Η κυρία Παγκρατίου έχει πολλά χρόνια πείρα στον χώρο της χειροτεχνίας. Αν και το βασικό της, το πρώτο της πτυχίο είναι αρχιτέκτονας, μηχανικός, και είναι επίσης και πρόξενος της Γαλλίας στα Ιωάννινα. Οπότε έχει μια σφαιρική άποψη επί του θέματος. Πριν κλείσουμε, άμα θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση ελεύθερα, παρακαλώ να την κάνετε. Να υπενθυμίσω ότι στα πλαίσια του έργου, μέσα στους επόμενους 2 μήνες, δηλαδή από τον επόμενο Μάρτιο και Απρίλιο, θα διοργανώσουμε 2 εργαστήρια. Ένα που θα είναι για εκπαίδευση σε χειροτεχνίες και το άλλο θα είναι για εκπαίδευση σε διοίκηση επιχειρήσεων, κάποια απλά σεμινάρια θα είναι, για όσοι ασχολούνται με χειροτεχνίες να μπορέσουν να προωθήσουν τα προϊόντα τους. Θα θέλαμε και εκεί τη συμμετοχή σας. Έχουμε τα στοιχεία σας εδώ πέρα, οπότε θα είμαστε σε επαφή όταν θα τα διοργανώσουμε. Θα πάρουμε από τα τηλέφωνα που έχουμε εδώ πέρα, θα πάρουμε ένα τηλέφωνο ποιοι θα θέλουν να έρθουν. Αλλά αν κάποιος έχει κάποια προτίμηση και θα έχει κάποιο ενδιαφέρον να έρθει σε αυτά τα σεμινάρια, παρακαλώ να μας το πείτε και αυτό τώρα, να είστε από τους πρώτους που θα πάρουμε, γιατί οι θέσεις εκεί θα είναι περιορισμένες, θα είναι γύρω στα 20-25 άτομα. Ελπίζουμε να έχουμε παραπάνω ζήτηση και να κάνουμε επιπλέον τμήματα. Θα γίνουν σε διάφορα σημεία του Δήμου, ανάλογα με το αντικείμενο. Θα έχουμε διάφορα αντικείμενα, θα έχουμε αργυροχρυσοκοΐα, θα έχουμε ξυλογλυπτική, οπότε ανάλογα με το πού θα εντοπίσουμε το... άμα έχουμε κάποιο αντικείμενο που μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα, θα μπορούμε καλύτερα να κάνουμε και εδώ πέρα. Δεν έχουμε βασιστεί ακόμα τα σημεία, δηλαδή θα σας έλεγα αυτή την ημερομηνία θα κάνουμε αυτό σε αυτό το μέρος. Αυτό θα βγει μέσα στις επόμενες 1-2 εβδομάδες θα καταπιστεί το πρόγραμμα. Αλλά από τη στιγμή που έχουμε τα στοιχεία σας εδώ πέρα και αν ενδιαφέρεστε ιδιαίτερως γι' αυτό, παρακαλώ να μας πείτε. Αλλά μην ξεχνάτε και αύριο που θα έχουμε τις επισκέψεις που θα κάνουμε μία στον κύριο Οικονομίδη που είναι εδώ πέρα, που θα μας φιλοξενήσει αύριο στο μουσείο στον Ελαφότοπο. Θα πάμε στο Κεπαβί και θα πάμε και στο Εθνικό Πάρκο Βορείας Πίνδου να μας δείξουν και τι κάνουν για τις χειροτεχνίες. Λοιπόν, αν έχει κάποιος κάποια ερώτηση, πολύ ευχαρίστως με κύριος Οικονομίδης. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια για την όλη οργάνωση και την εκδήλωση και ελπίζω αύριο να είναι περισσότερος κόσμος, γιατί μας εμπόδισε ο βροχερός καιρός. Τέθηκαν πάρα πολλά προβλήματα, και μάλιστα από επιλεγμένους εισηγητές. Το πρόβλημα είναι τι γίνεται μετά. Εντάξει, κάνουμε σεμινάρια, κάνουμε συνέδρια, κάνουμε επιμορφωτικές εκδηλώσεις κλπ. Μετά τι γίνεται. Είναι μετά ένα ερώτημα που τίθεται συνεχώς. Είδαμε την οργάνωση που έχει η Ευρώπη και βλέπουμε τον μπάχαλο, συγγνώμη για την έκφραση, που υπηρετεί στην Ελλάδα. Διαλύμενη εντελώς η χώρα δηλαδή. Εντελώς. Όμως, πρέπει να σηκώσουμε το κεφάλι μας και εμείς από εδώ και οι άλλοι από εκεί, με συντονισμένες προσπάθειες, να δώσουμε ένα νέο στίγμα και ένα νέο σύνθημα, ιδιαίτερα για τις νέες γενιές. Προσέξτε ιδιαίτερα τις νέες γενιές, γιατί αυτές θα συνεχίσουν. Και αυτές θα αντικαταστήσουν τους παλιούς. Πρέπει να μεταδοθεί η εμπειρία των παλιών στους νέους. Και πρέπει να βρεθούν τρόποι να απορροφάται η παραγωγή. Η οδός Αβέρο στα Γιάννενα που έχει όλα αυτά τα καταστήματα ζει
αποκλειστικά και μόνο από τα γυμνάσια και τα λύκεια των πενθήμερων εκδρομών. Πηγαίνουν λοιπόν και αγοράζουν ένα σωρό μπιχλιμπίδια και καλά κάνουν, δαχτυλίδια κλπ. Και αυτό είναι σουβενίρ, το λένε, από τα Γιάννενα. Όλα είναι φτιαγμένα στην Ταϊβάν, όχι όλα. Συγγνώμη, γιατί ξέρω και μαστόρους οι οποίοι κρατάνε πολύ καλά εργαστήρια στα Γιάννενα. Προσβλάβει η οικονομική τους, να το ξέρετε. Και αυτούς τους παραδέχουμε και βγάζουν το καπέλο. Τα υπόλοιπα τα παιδάκια είναι Γιάννενα, σου λένε, τι είναι εδώ, για προσωπία. Πάνε και αγοράζουν συνέχεια. Το κακό είναι ότι αυτά δεν γράφουν απ' έξω ότι έρχονται από εκεί. Θα ήταν πιο ειλικρινές αυτό από το άλλο. Αλλά φταίμε εμείς που δώσαμε τα μοτίβα εκεί να τα φτιάχνουμε και να τα φέρουμε εδώ, στις πρέσες εκείνες. Υπήρξε εδώ το κεπαβί και πολύ καλά έκανε. Σχολή τέτοια είχε ο ΑΕΔ. Αν πάτε να δείτε τα μηχανήματα και τις πρέσες που έχει ο ΑΕΔ στα Γιάννενα, θα τρίβετε τα μάτια σας. Όλα καινούργια και όλα πήραμε. Κύριε Οικονομίδη, δεν υπάρχει μηδενικό ενδιαφέρον, γιατί το ρώτησα, γιατί έγινε στη σχολή. Μα συμφωνώ. Ναι, συμφωνώ. Δεν χρησιμοποιείται χειροτεχνία. Μισό λεπτό. Δεν υπάρχει πρόσβαση. Δεν πάνε τα παιδιά. Μισό λεπτό. Εγώ εκπαιδευτικός ήμουνα. Δεν πάνε τα παιδιά. Ρώτησα και ένας γιατί δεν πάνε. Γιατί δεν πάνε. Έρχεται το εισαγόμενο απλά. Παρακαλώ. Έρχεται το εισαγόμενο απλά. Γι' αυτό δεν πάνε. Κάποτε Συγγνώμη, εδώ βρεθήκαμε για να πούμε αλήθειες. Ακριβώς. Το 69 φοιτούσα στη σχολή του ΑΕΔ. Ναι. Είμαστε 148 παιδιά. Συμφωνώ. Εντάξει, ναι, το ξέρω. δεν υπήρχε εισαγωγή. Υπήρχαν στα Γιάννενα 690 εργαστήρια. Ναι. Το κάθε ένα είχε από 3 και 4 παιδιά τους. Ναι. Τώρα πόσα εργαστήρια είναι, ποια απασχολούνται με τη γνήσια γενιώτικη τέχνη. Συμφωνώ. Ένας, δύο. Ρωτήστε από πόσους υπαλλήλους έχει κάθε εργαστήριο. Ξεκίνησε το εργαστήριο του Νιαννίνου, ξεκίνησε από όταν μπήκε το εισαγόμενο. Όταν πήραν τα μοντέλα τα δικά μας από τα γνήσια γενιώτικα και τα πήγαν στην Ταϊλάνδη, τα πήγαν ας πούμε στην Κίνα. Το γνωστοί μας ανθρώπους και συνεργάτες. Η ερώτηση που θα σου έκανε είναι γιατί συνέβη αυτό. Ένα μέρος είναι αυτό που είπατε. Δηλαδή ήρθαν από την Ταϊλάνδη τα μοντέλα τα δικά μας και πασάρονται, συγγνώμη, και κέρδος έως υπηρετικά. Καταρχήν θα σας πω ένα πράγμα. Εμείς τα πήγαμε στην Ταϊλάνδη. Παρακαλώ. Οι άνθρωποι τις τραγίδες που έρχονται γράφουν 9-25. Εάν θα αναλύσει το οποιοδήποτε κόσμο με εισαγόμενο, δεν υπάρχει περίπτωση να βγει παραπάνω από 800. Επειδή είμαι στο επάγγελμα. Ναι, Είναι το κόστος. Είναι το κόστος. Θα σας πω εγώ ένα παράδειγμα. Τώρα παίρνει φωτιά το συνέδριο. Αυτή τη στιγμή το ασίμι, στην Ελλάδα για να το γράσεις ένα ασίμι, έχει 72 λεπτά το γραμμάριο. Εντάξει. Από την Ταϊλάνδη έρχεται 74 λεπτά μαζί με την εργασία. Έτοιμο κόσμημα. Αυτό δεν έρχεται στην Γαλλία το ίδιο. Αυτό δεν συμβαίνει όμως πολύ. Όχι, σε πολλά κράτη βάζουν πλαφόν. Σου λέει όχι κύριε. Άρα υπάρχει, δεν είναι μόνο επειδή... Όχι, δεν έχουμε νομοθεσία. Δεν υπάρχει νομοθεσία. Άρα λοιπόν χρειάζεται μια νομοθεσία. Παρακαλώ, αν σας απασχολώ, να μου πείτε να σταματήσω. Κύριε Κλάρο, αν σας απασχολώ, να μου πείτε να σταματήσω. Αλλά εγώ δεν είμαι μαθημένος να κάθομαι και να ακούω μόνο. Θέλω να μεταφέρω εντυπώσεις. Ακούω. Κάνω έναν παραλληλισμό. Δεν θέλω, ευχαριστώ. Κάνω έναν παραλληλισμό. Τα μουρά μου τα ιταλικά με την αρχαιοπροσωπία των Ιωαννίνων. Τα μουρά μου, όταν πάμε και τα αγοράζουμε, αν δεν έχουν πιστοποιητικό γνησιότητας, ζητάμε να το πάρουμε. Πιστοποιητικό γνησιότητας έχουν τα γενναιώτικα εργαστήρια. Να δείξουν, να τα δείξουν. Είναι κατοχυρωμένοι στην περίπτωση. Εγώ προσωπικά πήγα να πάρω μουρά μου. Είδα το πιστοποιητικό. Είδα το αυτοκόλλητο. Τα γενναιώτικα δεν έχουν. Τι είναι, ποιο είναι το πιστοποιητικό. Πολύ σωστή παρατήρηση. Πάρα πολύ σωστή παρατήρηση. Παρακαλώ. Ένα άλλο ζήτημα είναι η δραστηριότητα του ΙΟΜΕ, που έφτιαξε ένα σωρό εργαστήρια. Ναι, όχι θέλω να πω ότι έφτιαξε εργαστήρια, τα οποία καλύφθηκαν 1-2 χρόνια και μετά εξαφανιστήκαν. Ξοδευτήκαν πάρα πολλά λεφτά γι' αυτό. Ναι. Έτσι. Ναι, αλλά
Ναι, αλλά αυτοί τα πλήρωσαν και αν υπήρχε προγραμματισμός για αυτά τα πράγματα. Όχι η νομιτούρα με τα συγχωρήσεις των πολιτικών. Όχι, ο λαός τα πλήρωσε να μην και λίγοι τα φάγανε. Λοιπόν, ένα άλλο θα σας πω τώρα το εξής. Για τις τεχνικές σχολές Γεωργίου Σταύρου. Εκεί να δείτε δουλειά που έγινε. Εγώ δίδασκα, επειδή έχω δώσει τα ρωτά της σχολή καλών τεχνών και έχω μοιηθεί σε όλες τις τέχνες και ιδιαίτερα στην ξυλογλυπτική και στην πέτρα ιδιαίτερα, γιατί γλύπτης είμαι. Λοιπόν, εκεί να δείτε δουλειά που κάνουν τα παιδιά και τι ψωμί πάγαν τα παιδιά αυτά. Ξαφνικά οι τεχνικές σχολές Γεωργίου Σταύρου κλείσαν. Δεν έχουμε ούτε πετράδες ούτε ξυλογλύπτες, άνοιξαν άλλα εργαστήρια και καλά κάνανε. Αλλά πετράδες δεν έχουμε. Αυτό που ζήτησε προηγουμένως ο κύριος Τάκης. Ναι, συμφωνώ με αυτό που είπε. Πριν σχολείο τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Συμφωνώ με αυτό που είπε. Και ήρθε η στιγμή να χτίζονται ένα σωρό πέτρινα κτίρια και θα χτίζονται συνεχώς και δεν έχουμε πελεκητάδες. Ούτε χτιστάδες έχουμε. Ανά την Ελλάδα, ναι. Όχι εδώ. Ναι. Συμφωνώ. Η πέτρα, ναι. Στην Πελοπόννησο. Συμφωνώ. Είναι όλοι ναι. την Αλβανία. Πρέπει να σας πω το εξής όμως. Ότι όποιος χτίζει πέτρα δεν πάει να πει ότι είναι και παραδοσιακό. Όχι. Έτσι και προσέξτε. Και μετά έχουν μια τεράστια ευθύνη αρχιτεκτονικές σχολές. Οι οποίοι βγάζουν αρχιτέκτονες που δεν έχουν καμία σχέση με τη λαϊκή τέχνη. Μα καμία. Εμείς εδώ τόπου τερατουργήματα. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Ένα άλλο παράπονο μεγάλο έχουμε τη σχολή καλών τεχνών στα Γιάννενα. Είναι καθαρά θεωρητική. Η δικιά μας σχολή στην Αθήνα, μία που υπήρχε τότε, μαθαίνουν μόλις αυτές τις τέχνες. Εδώ ένα θέμα και από τα παιδιά αυτά ξέρει να σκαλίσει πέτρα ή να σκαλίσει ξύλο. Όλες θεωρίες είναι. Τη θέλω και εγώ τη θεωρία και την είδα στην Γαλλία, στη Σορμπόνα. Εντάξει. Αλλά όχι να βγαίνω έξω για να πιάσω δουλειά με θεωρίες. Πήγα να πιάσω δουλειά σε πετράδικα, σε ξυλογλυπτικά, σε εργαστήρια αγιογραφίας και τα διώξαν έξω τα παιδιά. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όσο και τα εκπαιδευτικά προγράμματα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαστε υποχρεωμένοι μόνο έτσι να προχωρήσουμε. Ένα μουσείο ή οποιοδήποτε οργανισμός, εάν δεν έχει εκπαιδευτικά προγράμματα, είναι καταδικασμένος να εξαφανιστεί. Και ένα μουσείο το οποίο δεν είναι δραστηριοποιημένο να πάρει τα παιδιά από τη μικρή ηλικία σε μια ξεχωριστή αίθουσα, που αφού ειδούν τα αντικείμενα, πάνε σε μια αίθουσα όπου βλέπουν τον τεχνίτη ή σε βίντεο. Δεν μπορούμε να είμαστε στην Αμερική που δείχνουν τον πραγματικό τεχνίτη ή σε βίντεο και να πιάσουν με τα χεράκια τους να κάνουν κάτι, έστω μία πόντα να κάνουν απάνω στο μέταλλο ή να σκαλίσουν λίγο ξύλο με την προστασία ειδικών ανθρώπων. Μόνο από εκεί θα ξεκινήσουμε. Εμείς οι εκπαιδευτικοί πιστεύουμε ότι θα πάρεις τα παιδιά από μικρές ηλικίες, θα μοιηθούν αργότερα για να παρασκευάσουμε την υπόλοιπη γενιά. Αλλά αν τα αφήσεις, είναι τραγικό. Να σας πω το εξής. Δίνουμε 3 σανίδια σε παιδάκια να καρφώσουν ένα πι, ένα μικρό σκαμνάκι. Σας βεβαιώ ότι τα παιδιά, διαλυμένα από τα κομπιούτερ, δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που λέμε εμείς οι εκπαιδευτικοί, σκόπευση. Δηλαδή, του λες, βάζεις την πρόκα εκεί, βάζεις ένα σηματάκι πάνω και του λες, χτύπα να μπει η πρόκα μέσα. Σας βεβαιώ, χτυπάει στο χέρι. Όμως είναι μαθημένα από το κομπιούτερ, γι' αυτό και θα πάψουμε και να γράφουμε σιγά σιγά, διότι όταν γράφεις όλα τα γράμματα με ένα κατακόρυφο χτύπημα α, β, γ, δ, το οικείο κέντρο του εγκεφάλου πάλι να δραστηριοποιείται. Και ο εγκέφαλος δεν είναι μοναδικό ένα διαμέρισμα, είναι μια ολότητα στοιχείων που κατακλείσουν τον πολιτισμό. Άρα λοιπόν, για να αλλάξουμε αυτά τα στοιχεία, πρέπει στη χειροναξία να μπήσουμε τα παιδιά από τις μικρές ηλικίες. Όσο για τα μουσεία, εάν δεν υπάρχει αυτή η αίθουσα, είναι σαν να βλέπουμε μια βιτρίνα και να φεύγουμε. Τον αντίον, όταν υπάρχουν αίθουσες όπου τα παιδιά θα τύχουν μια ιδιαίτερη επεξεργασία απάνω στα επαγγέλματα, φεύγουν παίρνοντας μαζί τους όχι φωτογραφίες και καρτολίνες, αυτό που κατασκεύασαν το συναποκομίζουν στο σπίτι τους και το έχουν για ενθύμιο. Αυτό λειτουργεί καταλυτικά σε όλες τις ηλικίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Οικονομίδη που ζωντάνευσε τη συζήτηση. Λοιπόν, τελειώσαμε με τη συνάντησή μας σήμερα. Συγγνώμη. Γεια σας.
Μιλήσατε στην αρχή για την επαφή μεταξύ... Ναι, μιλήσατε στην αρχή για την επαφή και τη σύνδεση μεταξύ του τουρισμού και παραγωγού. Δυστυχώς αυτό το πράγμα, λίγο όλα αυτά τα χρόνια, εξαφάνισε τις λαϊκές τέχνες. Ο τουρισμός, όσο γίνεται, προσπαθεί να είναι όσο πιο οικονομικός γίνεται. Να πάρει κάποιος έναν ανιστικό από έναν τόπο και να το πάρει στη δικιά του πατρίδα ή στη δικιά του πόλη. Η οικονομία είναι ενάντια της τέχνης. Το φθηνό είναι ενάντια στο καλό. Και αυτό είναι αποδεδειγμένο χρόνια. Δυστυχώς, σε κάθε πόλη έχει παρατηρηθεί η ιδιοκρατία.